Καλωσορίσατε στο Κέντρο Δορυφόρων Διονύσου, ένα χώρο έρευνας και εκπαίδευσης αφιερωμένο στη διαστημική γεωδεσία. Στα τέλη της δεκαετίας του 1960, με εμπνευστή τον καθηγητή Γεώργιο Βέη, ιδρύθηκε το κέντρο για να καλύψει τις ερευνητικές και εκπαιδευτικές ανάγκες της τότε Σχολής Αγρονόμων και Τοπογράφων Μηχανικών του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου στους τομείς της γεωδεσίας, των δορυφόρων και των εφαρμογών τους. Από την αρχή φιλοξένησε πρωτοποριακά όργανα της εποχής. Η κάμερα Baker-Nunn, μία από τις ελάχιστες που κατασκευάστηκαν παγκοσμίως, αποτέλεσε μέσο παρατήρησης δορυφόρων, ενώ το σύστημα SLR κατέστησε το κέντρο ως έναν από τους πρώτους σταθμούς στην Ευρώπη για τον προσδιορισμό του Παγκόσμιου Συστήματος Αναφοράς. Στη διαδρομή του, το κέντρο υποστήριξε αδιάλειπτα την εκπαίδευση και την έρευνα στη δορυφορική γεωδεσία, μεταδίδοντας γνώσεις και εμπειρία σε πολλές γενιές επιστημόνων. Η ανακαίνιση των κτηρίων του κέντρου γίνεται πραγματικότητα χάρη στη στήριξη της διοίκησης του MEP και της σχολής μέσω της χρηματοδότησης από την πράξη παρεμβάσεις ενεργειακής αναβάθμισης και εξυγχρονισμού του κτηριακού συγκροτήματος του Κέντρου Δορυφόρων Διονύσου. Παρά τις δυσκολίες, ακόμα και μετά τη μεγάλη φωτιά του Αυγούστου του 2024 που έπληξε την περιοχή, τα κτίρια άντεξαν. Ενώ η φύση γύρω τους αναγεννήθηκε, θυμίζοντάς μας τη δύναμη της ανθεκτικότητας. Στο Κέντρο Διονύσου, το όραμά μας είναι να συνδέσουμε την επιστήμη με τις προκλήσεις του μέλλοντος. Στην καρδιά αυτού του οράματος βρίσκεται η αναβάθμιση της κάμερας Baker-Nunn, η οποία εντάσσει το κέντρο σε ένα ευρωπαϊκό δίκτυο παρακολούθησης του διαστήματος στο πλαίσιο του προγράμματος EUSST.
Μέσα από αυτή την αναβάθμιση, το κέντρο μας γίνεται κόμβος διεθνών συνεργασιών και νέων ερευνητικών προγραμμάτων. Παράλληλα, αξιοποιούμε προηγμένες τεχνολογίες και δορυφορικές αποστολές, όπως αυτές του GRACE και του GRACE-4, για τη μελέτη των μεταβολών στο πεδίο βαρύτητας της Γης και την παρακολούθηση φαινομένων κλιματικής αλλαγής. Η μακροχρόνια εμπειρία μας στον προσδιορισμό ακριβών τροχιών δορυφόρων, σε συνδυασμό με τα δεδομένα των νέων αποστολών, μας επιτρέπει να προωθούμε σύγχρονες ερευνητικές εφαρμογές για τη μελέτη γεωδυναμικών και περιβαλλοντικών φαινομένων με υψηλή λεπτομέρεια. Επιπλέον, το κέντρο διαχειρίζεται δίκτυο μόνιμων GNSS σταθμών σε περιοχές υψηλής σεισμικότητας στην Ελλάδα. Επεξεργαζόμαστε καθημερινά δεδομένα από δεκάδες σταθμούς, δημιουργώντας γεωδετικά προϊόντα υψηλής ακρίβειας. Παράλληλα, με μακροχρόνιες συνεργασίες και μεγάλη εμπειρία, η επιστημονική γνώση γίνεται εργαλείο για την κοινωνία, συμβάλλοντας στην παρακολούθηση των πρόσφατων σεισμών στη Σαντορίνη, όπως και στην Κρήτη, στην περιοχή Βούτες, με την εγκατάσταση σταθμών GNSS για την καλύτερη κατανόηση και αξιολόγηση του φαινομένου γεωδυναμικής αστάθειας στην ευρύτερη περιοχή. Η νέα εποχή του Κέντρου Δορυφόρων Διονύσου αξιοποιεί τις τεχνολογικές εξελίξεις, διευρύνοντας την τεχνογνωσία του στη διαστημική γεωδεσία και την κατανόηση της Γης. Μέσα από ελληνικές και διεθνείς συνεργασίες, παραμένει σημείο αναφοράς για την αριστεία και την προαγωγή της επιστήμης. Παράλληλα, το κέντρο λειτουργεί ως εκπαιδευτικός και κοινωνικός κόμβος για τη σχολή μας και το Πολυτεχνείο. Μετά την πλήρη ανακαίνιση των κτηρίων, είναι έτοιμο να φιλοξενήσει θερινά σχολεία, εκπαιδεύσεις και συνέδρια, παραμένοντας ανοιχτό σε συνεργασίες με φορείς και δήμους. Έτσι, προσφέρει ένα ζωντανό χώρο γνώσης, καινοτομίας και δημιουργικού διαλόγου, φέρνοντας την επιστήμη πιο κοντά στην κοινωνία και την κοινότητα του MEP.